Εδώ έχουμε πλήθος επιλογών. Όλα αυτά τα τυριά φαίνονται πολύ ελκυστικά. Είναι όμως σημαντικό να ελέγχουμε την προέλευση του γάλακτος. Προϊόν Ευρωπαϊκής Ένωσης. Βαλκάνια, Κεντρική Ευρώπη. Ποιος ξέρει από πού έρχεται το γάλα? Αυτό είναι. Φτιάχνεται με ελληνικό γάλα και μάλιστα από την Ήπειρο, με την παραδοσιακή γεύση που λατρεύω. Όταν επιλέγουμε γαλακτοκομικά προϊόντα, πρέπει πάντα να ελέγχουμε την προέλευση του γάλακτος. Απολαμβάνουμε αυθεντική εμπειρία γεύσης και ταυτόχρονα στηρίζουμε τον κόπο των τοπικών παραγωγών. Επιλέγουμε ποιότητα, εγγύηση προέλευσης και ασφάλεια για μας και την οικογένειά μας. Οι εταιρείες γαλακτοκομικών είναι υποχρεωμένες από τον νόμο να αναγράφουν μπροστά στην ετικέτα την προέλευση του γάλακτος και όχι με μικρά γράμματα στο πίσω μέρος της συσκευασίας. Περιφέρεια Ηπείρου. Ενημερώνει τον καταναλωτή, στηρίζει τον παραγωγό.